δικό μας όμιλο και θα εκπροσωπήσει την Πάτρα. Είναι από τους λίγους αθλητές που θα συμμετάσχουν στην Ολυμπιάδα και είναι μεγάλη τιμή που βρίσκεται στο Εθνικό Όμιλο Πατρών και θα εκπροσωπήσει ολόκληρη την Πάτρα. Μετά τον Νίκο του Ζαχαρόπουλο, σε ατομικό αγώνισμα, δεν έχει συμμετάσχει κανένας άλλος στην Ολυμπιάδα και αυτή είναι τώρα η Νόρα που είχε αυτή την επιτυχία. Θέλω να κάνω μία αναφορά στην Νόρα. Η Νόρα Δράκου λοιπόν συνεχίζει κανονικά την προετοιμασία της και φέτος με τον προπονητή του Ναυτικού Ομίλου Πατρών Γιώργο Λεκάκη με στόχο το καλύτερο αποτέλεσμα στους Ολυμπιακούς Αγώνες στο Λονδίνο του 2012. Μετά το μικρό διάλειμμα με την παραχωρήσή της στον Ολυμπιακό για το 2011 και ενώ συνέχιζε την προπονησή της στην Πάτρα με τον Γιώργο Λεκάκη, η Νόρα μας, όπως μας αρέσει να την αποκαλούμε, γύρισε τυπικά στην οικογένεια του Νόπ, από όπου ουσιαστικά δεν είχε φύγει ποτέ. Η Νόρα Δράκου έχει γεννηθεί στην Πάτρα σε 6 Φεβρουαρίου του 1992 και ξεκίνησε το κολύμπι σε ηλικία 4 ετών και στον Νόπ ήλθε το 2004. Το 2006 την αναλαμβάνει ο Γιώργος Λεκάκης και αρχίζουν οι πρώτες διακρίσεις. Κατέκτησε τη δεύτερη θέση στα 4x100 ελεύθερου στο Πανευρωπαϊκό Εφήβων στο Βελιγράδι το 2008, τη δεύτερη θέση στα 100 ελεύθερους στους Μεσογειακούς Αγώνες στην Πεσκάρη το 2009, την πέμπτη θέση στα 50 ύπτιο Πανευρωπαϊκό Ανδρών Γυναικών στην Βουδαπέστη το 2010, την ένατη θέση στα 50 ύπτιο και τη 13η θέση στα 50 ελεύθερους στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα της Σαγκάη το 2011, όπου έπιασε τα όρια για τη συμμετοχή στους Ολυμπιακούς Αγώνες του 2012. Πέρα από αυτά τα λίγα, εδώ έχω να σας δείξω και τα πανελλήνια ρεκόρ της Νόρας, τα οποία πιάνουν 2 σελίδες σχεδόν. Δηλαδή, ακούγονται λίγα τα πρώτα, είναι πολύ δύσκολο να φτάσει σε αυτό το επίπεδο στο κολύμπι και με τις συνθήκες που υποχρεούται όχι μόνο η Νόρα, όλα τα παιδιά να προπονούνται και πραγματικά είναι άθλος, θεωρώ, για την Νόρα. Μία μικρή αναφορά και στο Γιώργο, ο οποίος έχει ένα μεγάλο μέρος της επιτυχίας. Είναι ο Γιώργος Λεκάκης λοιπόν, ο οποίος γεννήθηκε 13 Μαρτίου του 1980 στην Αθήνα. Ήταν κολυμβητής των Αρίων Αγγλιφάδας, στο Γυμναστικό Σύλλογο Κηφισιάς και στον Γυμναστικό Αθλητικό Σύλλογο Κομοτηνής. Είναι πανελληνιονίτης σε πρωτάθλημα θαλάσσης 5.000 και 10.000 μέτρων και κάτοχος πανελληνίου ρεκόρ με την ομάδα της Γλυφάδας στο 4x100 ελεύθερο. Τελείωσε το ΤΕΦΑ Κομοτηνής με ειδικότητα στην κολύμβηση και μεταπτυχιακό στην προπονητική. Είναι κάτοχος πτυχίου ναυαγοσωστικής και ξεκίνησε την προπονητική του καριέρα από το Σύλλογο της Κομοτηνής, ξεκινώντας από τη μικρή πισίνα εκμάθησης και προχωρώντας τη θητεία του σε όλα τα τμήματα, έφτασε στην αγωνιστική ομάδα. Στον ΟΠ ήρθε το 2006 και το 2008 και 2009 βραβεύτηκε από τον Πανελλήνιο Σύλλογο Προπονητών για την προσφορά του στην ελληνική κολύμβηση και τις επιτυχίες των αθλητών του, κυρίως της Κρίστελ Βουρνά και φυσικά της Νόρας Δράκου. Ηγείται της αγωνιστικής ομάδας κολύμβησης του Ναυτικού Ομίλου Πατρών και στόχος του είναι οι αθλητές του και οι αθλήτριές του να είναι ικανοί να πρωταγωνιστήσουν στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, ακολουθώντας το φωτεινό παράδειγμα της Νόρας Δράκου και της Κρίστελ Βουρνά. Στην προσπάθεια αυτή, σύσσωμο το Συμβούλιο του Ναυτικού Ομίλου Πατρών συμπαραστέκεται με οποιοδήποτε τρόπο μπορεί να βοηθηθεί η προσπάθεια αυτή τόσο για το κολυμβητικό τμήμα όσο και για την προετοιμασία της αθλήτριάς μας Νόρας Δράκου για τους Ολυμπιακούς Αγώνες του 2012. Με πρωτοστάτη την πρόεδρο του Ναυτικού Ομίλου Πατρών, Λίδα Δοσοπούλου Παπαμανόλη, και τα εκπαιδευτήρια πάνω, που πρώτα ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμα για τη στήριξη σε αυτή την προσπάθεια του ομίλου, καθώς και την πατρινή εταιρεία Κάρνη και το Πάτρα Fitness. Ευχόμαστε καλή επιτυχία στην Νόρα και τον Γιώργο για την ευκαιρία που δίνουν στην Πάτρα να συμμετέχει και να ακουστεί ακόμη μια φορά στους Ολυμπιακούς Αγώνες, συνεχίζοντας την έντοξη ιστορία του ομίλου μας στον αυτοαθλητισμό.